Νεζά, πάνε τόσοι αιώνες. Θα πολεμήσεις στο πλευρό μου. Οι μάχες είναι η ειδικότητά μου. Είμαι ο Νεζά, πρίγκιπας τρίτος στη σειρά. Κοιτάξτε τον. Είναι τόσο ακριβοδίκαιος. Μπορώ να σπάζω δαίμονες, να γράφω έπιτρομερά. Ακόμη τρως, ήρθα να σας μαζέψω. Φίλες και φίλοι, η ώρα έχει φτάσει. Κάθε πλάσμα μοχθηρό τη ζωή του για να χάσει. Οι δράκοι διέπραξαν ασυγχώρητα εγκλήματα. Αυτή είναι η μοναδική μας ευκαιρία για να πάρουμε εκδίκηση. Αν πολεμήσω, θα αφανίσω το Τσεντάνγκουαν από προσώπου γης. Σταμάτα! Έχεις τρελαθεί τελείως. Δεν με νοιάζει αν πεθάνω, αρκεί να σε πάρω μαζί μου! Νεζά, μόνο εσύ μπορείς να καταστρέψεις το παλάτι των δράκων.